Τι είναι τελικά το Better Hair, ένα μαγαζί με περούκες? Θα σας πω. Ας το πούμε αλλιώς. Είμαστε μια ομάδα που φτιάχνει μαλλιά. Όχι μόνο περούκες, και όχι για να αλλάξεις απλώς το στυλ σου, αλλά για να ξαναδείς τον εαυτό σου στον καθρέφτη ακριβώς όπως εσύ θέλεις. Προσφέρουμε φυσικά extensions, συστήματα μαλλιών για γυναίκες και άντρες και ναι, και περούκες. Όλα σχεδιάζονται για να ταιριάζουν σε εσένα, από το χρώμα μέχρι τη βάση. Είναι έτοιμα ή τα φτιάχνετε εσείς? Και τα δύο. Έχουμε προϊόντα που μπορείς να δοκιμάσεις έμεσα, αλλά και full custom λύσεις. Όλα με υλικά ανώτερης ποιότητας, από φυσική τρίχα μέχρι υποαλλεργικές κόλλες και ιατρικές βάσεις. Και πώς γνωρίζετε τι ταιριάζει σε ποιον, με κρυστάλλινη σφαίρα? Όχι, με εμπειρία και με μια καλή συζήτηση. Δουλεύουμε ανθρώπινα και όχι μαζικά. Γι' αυτό έχουμε after sales, υποστήριξη, δοκιμές και συμβουλευτική. Όλα με διακριτικότητα. Και γιατί να σας εμπιστευτεί κάποιος? Γιατί, όπως καταλαβαίνεις, για εμάς το μαλλί δεν είναι απλό στυλ. Είναι η προσωπικότητά σου και την αντιμετωπίζουμε με σεβασμό.